και σήμερα θα παίξουμε Minecraft με διάφορα TNT. Το Minecraft πριν λίγες μέρες, δεν ξέρω πόσες, είχε βγάλει ένα mode με Adobe, κάτι τέτοιο. Θυμάμαι. Έχω βάλει φιλενική. Θα σας δείξω τώρα. Γενική πόρη, νομίζω αυτό, νερό, όχι, πακέτα πόρνα. Αυτό εδώ, more TNT, add on, ναι, ωραία, αυτό. Και τώρα μου έχει δώσει ένα βιβλίο, welcome to one and all to more TNT. This explosive add-on features 18 new TNT types. Check out the workbook to see how to craft these explosives. Για να μάθουμε τώρα πώς το φτιάχνουμε, πρέπει να φτιάξουμε ένα craft table. Όλοι ξέρουμε πώς φτιάχνεται. Δεν νομίζω κανείς να μην ξέρει. Λέει να δούμε πώς φτιάχνεται. Ένα λεπτό θα το κάνω αυτό το κόσμο creative και θα δούμε ποιο TNT για να διαλέξω. Τον έκανα όπως βλέπετε creative. Τώρα θα δούμε τι εννοούσε. Τι TNT τι είναι αυτή. Ultra powder. Τι Χριστέ, τι είναι αυτό. Τέλεια. Και εμένα μου αρέσουν τα TNT. Τώρα είναι καλύτερα. Όπα. Τέλεια. Πόσο τέλειο είναι αυτό το TNT modpack. Άμα παίζετε Minecraft και εσείς βάλτε το. Είναι ωραίο. Φαίνεται ωραίο. Δεν ξέρω άμα είναι, αλλά ναι. Με καταλάβατε. Ωραία. Να βρούμε τώρα πώς φτιάχνουμε αυτά τα... Μ' αρέσει που το craft table ακόμα ζει. Πώς φτιάχνουμε αυτά τα TNT. Να βρούμε το craft. Έχω καταλάβει ότι κάπως τα... Μάλλον είναι στα... Ναι, είχα δίκιο, εδώ πέρα είναι. Ωραία. Θα πάρουμε όλα τα TNT να τα δοκιμάσουμε. Το ένα που το δοκιμάσαμε ήδη, δεν πειράζει, θα το ξαναδοκιμάσουμε. Sonic TNT, Rocket TNT, Toxic TNT, Polar TNT, Nether TNT, Proxy TNT, Disco TNT, Trapped TNT, Lucky TNT, Shockwave TNT, Ultra TNT, Healing TNT. Τι είναι αυτό το Healing? Colossal TNT, Gravity TNT, Lava TNT, Earthquake TNT, Implosion TNT. Ωραία. Πάμε να το δοκιμάσουμε. Αρχίζουμε από αυτό που είχαμε αρχίσει και πριν. Είναι ένα απλό μικρό TNT που το πετάς. Έτσι. Πιου. Σαν τα Ender Pearl, αλλά σε TNT. Δηλαδή για να σπάσεις ένα βουνό σε 5 δευτερόλεπτα. Έτσι. Ωραία, το επόμενο είναι Sonic TNT. Πώς ανάβει αυτό? Ωραία, αυτό θα το αφήσουμε στην άκρη. Θα πάρουμε ένα σπίρτο που δεν είχαμε πάρει πριν. Όπα, αρχίζω να το φοβάμαι. Δεν ήταν και δυνατό. Καλά θα ήταν να το χρησιμοποιήσουμε σε mob. Rocket TNT. Ωραίο φαίνεται. Φαινόταν. Ναι. Ωραίο φαίνεται ακόμα. Toxic TNT. Όπα, και αυτό τρομακτικό φαίνεται. Τι είναι αυτό πάλι? Τέλειο. Κοιτάξτε εδώ το εφέ. Wow. Και αφήνω κάτι. Έχω ταύτη. Τέλειο.
και αφήνει και κάτω από πάγο τοξικά απόβλητα. Polar TNT. Είμαστε στο πάγο, γι' αυτό δεν ξέρω τι θα γίνει. Όπα. Κάτι... Εμφανίστηκε εκεί πέρα που ήμουνα ένα παγόβουνο. Όπα, Nether TNT το ανάποδο. Βάου, μοιάζει με Blaze. Όπα. Πω, τέλειο κι αυτό. Πρόξη. Όπα, αυτό με τρομάζει. Είναι πάρα πολλά TNT. Φαίνονται. Δεν καταλαβαίνω. Το μέσα και το έξω πετάχτηκαν κάτι μικρά TNT. Τέλειο. Τι τύχη που εμφανιστήκαμε. Δεν θα το μαθαίναμε χωρίς το TNT. Disco TNT. Αυτό το είχα δει ωραίο. Ανεβαίνει. Όπα. Ξεφανίστηκε. Δεν έγινε τίποτα. Trapped. Απλό TNT. Λίγες φορές παραπάνω. Ωραία. Να τα αφήσουμε αυτά σε ένα chest. Για μετά. Και έχουμε χρησιμοποιήσει το Sonic. Να τα πάμε λίγο πιο εδώ. Έτσι. Έχουμε αυτό το τέτοιο, αυτό και αυτό. Και τώρα αρχίζουμε με τα TNT που δεν είχαμε κάνει. Περιμένω το τελευταίο, το Impotion. Το φοβάμαι. Το Lucky TNT. Τυχερό TNT. Τι εννοεί? Πώς γίνεται ένα TNT να είναι τυχερό αφού τα ανατινάζει όλα? Ω, τέλειο. Αυτό είναι τέλειο στα αλήθεια TNT. Να δούμε πόσα μας έδωσε. 55 gold, ένα τι... Πώς λέγεται? Shockwave. Όπα. Α, είναι με αστραπές. Δεν έπρεπε να πω τίποτα. Θα καθαρίσουμε σε λίγο όλο το πάγο. Ultra TNT, αυτό το φοβάμαι. Ultra. Όπα. Να βλέπουμε από μακριά. Παραλίγο να σπάσει και το chest μας, λέμε. Healing. Εντάξει, αυτό δεν είναι κάτι, μάλλον μας χιλάρει. Θα μας κάνει healing μόλις. Ναι. Ωραία, Colosseum. Πω. Είναι μεγαλύτερο και είναι ίδιο με το δικό μου. Με το ύψος μου. Πω. Πρέπει να φύγω. Δεν βιάστηκα να μιλήσω. Τα ανατείναξε όλα. Δεν έχω που να... Gravity. Τι είναι αυτό πάλι? Το φοβάμαι κι αυτό. Gravity. Δεν έγινε τίποτα. Lava TNT. Φοβάμαι για το chest μας. Τα ανατείναξε και έβαλα και λάβα. Τέλειο. Earthquake. Είναι νομίζω το τελευταίο. Σπάει τον πάγο ανά ένα κομμάτι. Δεν ήταν και κάτι. Τώρα έρχεται η ώρα για το χειρότερο TNT. Και μετά στο τέλος του βίντεο, όταν δείτε αυτό το βίντεο, γράψτε στα comments ποιο ήταν το αγαπημένο σας. Και το τελευταίο, το Implosive. Το φοβάμαι αυτό. Φεύγω. Ελπίζω το tablet μου να μην... Τι είναι αυτό? Περίμενε. Το ακούμπησα και εξαφανιστηκε. Άμα το ξανακάνω... Τα μαζεύει
μαζεύει τα πάντα. Η μαύρη τρύπα. Εξαφανίζεται, οκ. Θέλω να ξαναβάλουμε κάποια TNT που μ' άρεσαν. Μ' άρεσε αυτό εδώ το TNT, ήταν το πιο ωραίο για μένα, μ' άρεσε πολύ. Και το Lucky, ήταν ωραία αυτά. Εντάξει το Lucky, δεν καταστρέφει τίποτα λέμε. Τα TNT καταστρέφουν τα πάντα, εδώ πέρα όμως τι να καταστρέψεις. Πω, κοιτάξτε εδώ, κοιτάξτε τι μας δίνει. Ρε εσείς με αυτά τα TNT μπορούμε αντί να καταστρέψουμε όλο τον κόσμο να γίνουμε πλούσιοι. Κοιτάξτε τι μου έχει δώσει. 2 τίγρη. Αλλά αυτό ήταν ωραίο. Ήταν το αγαπημένο μου επειδή είναι γιγαντιαίο πρώτον και κάνει μια και εξαφανίζει τα πάντα γύρω του. Έλα. Λες, όπα, δεν εξαφάνισε τίποτα. Και μετά, τι έκανε λέει. Φοβάμαι να το βάλω δίπλα από το chest. Άμα το βάλω εδώ πέρα, τι θα γίνει. Φοβάμαι το chest μας. Θα το καταστρέψει. Έκανα λάθος. Δεν έπρεπε να το βάλω εκεί πέρα. Είπα. Εξαφανίστηκε. Γεια σου chest. Θα δούμε τώρα ποια ήταν. Εμένα μου άρεσαν αυτά τα δύο. Το mini ήταν τέλειο, μπορείς να το πετάς όπου θες. Είναι πολύ ωραίο το mini. Throwable είναι τέλειο. Μετά μου άρεσε και το shockwave. Το traped δεν κατάλαβα τι έκανε. Και αυτό ήταν ωραίο το polar. Το ultra το έχω πάρει. Όχι το ultra τι είπαμε. Δεν θυμάμαι τι έκανε. Τώρα θα το δούμε. Το healing ήταν χάλια, μαύρα. Και μ' άρεσε και το earthquake. Ήταν ωραίο. Αυτά τα δύο τα ξέρουμε και αυτό είναι το αγαπημένο μου. Επειδή μπορείς να λες, ξέρεις κάτι, κοίτα εδώ. Φάε μία. Και να λέει, τι έκανες, αφού δεν υπάρχουν τέτοια TNT στο κανονικό Minecraft. Αυτό είναι mode. Shockwave. Το Shockwave ήταν ωραίο. Μπορείς να τρολάρεις όποιον θες. Αλλά να τρολάρεις είναι πιο εύκολο με το τέτοιο. Έχουμε καταστρέψει όλη τη γη. Μπορείς να τρελάρεις πολύ εύκολα με το TNT healing. Μπορείς να του λες θα σου καταστρέψω το σπίτι και να κάνεις μια και να σου κάνει healing. Αυτό είναι ωραίο. Και αυτό το ultra και το earthquake που μου άρεσε. Επειδή κάνει... Είναι τέλειο. Κοιτάξτε. Ουι. Αλλά το πιο ωραίο ήταν το... Άμα τα ανατινάξουμε όλα μαζί, τι θα γίνει. Σκεφτείτε το. Να τα ανατινάξουμε όλα μαζί. Τέλεια ιδέα. Θα τα ανατινάξουμε όλα μαζί. Καλή ιδέα δεν είναι. Θα αφήσουμε αυτό γιατί θα το πετάξουμε. Και τώρα πρέπει να πάρουμε τα TNT που δεν πήραμε. Είναι το Sonic, το Rocket, το Toxic, το Polar, το Nether, το Proxy, το Disco. Θα το βάλουμε όλα σε μια καλή σειρά. Αυτά έτσι, έτσι. Όπα. Έτσι. Ωραία. Φεύγουν και αυτά. Ωραία. Αυτό δεν έχουμε πάρει, αυτό το έχουμε πάρει και αυτό. Μετά δεν έχουμε πάρει το healing, το gravity αυτό.
Το Earthquake το έχουμε πάρει και το Impossible. Ή πώς λέγεται, δεν ξέρω. Ωραία, το Gravity, το Lava, αυτό. Που. Οπα, τα ανατείναξε όλα. Όχ. Τέλος του κόσμου. Που με πέταξε. Τι ήταν αυτό. Το δίσκο ακόμα είναι κάτω. Τι ήταν αυτό. Το δίσκο είναι ακόμα εδώ πέρα. Κατάλαβε γιατί αυτό δεν ανακτήνα. Γιατί ανατινάχθηκαν γρήγορα. Όχι, δεν κατάλαβα. Δηλαδή αυτό, άμα βλέπει ένα τέτοιο. Όχι. Σε λίγα λεπτά ανατινάχεται. Ωραία, να τα βάλουμε όλα σε μια σειρά γρήγορα για να τα ανατινάξουμε. Θα αφήσω για τέλος αυτό για να το βάλουμε και να μην ανατινάξουμε όλο τον κόσμο. Και δεν μπορούμε να είμαστε σε πάγο επειδή δεν είναι εύκολο. Ωραία, αυτά, αυτό και αυτό. Τώρα τα μαζεύουμε όλα. Έχω 500. Ωραία. Χρειαζόμαστε ένα σταθερό μέρος που άμα να... Τι bug είναι αυτό. Τέλειο. Πρώτη φορά βλέπω κανένα τέτοιο. Δεν είναι η πρώτη φορά. Σπανίως βλέπω bug. Πάμε να βρούμε στεριά. Επειδή όμως αυτό δεν είναι στεριά, είναι πάγος. Και ο πάγος είναι νερό. Ναι. Πάμε να βρούμε. Μέχρι να βρω στεριά θα κλείσω λίγο. Δεν μπόρεσα να βρω στεριά, γι' αυτό θα μπούμε σε έναν άλλο κόσμο που έφτιαξα και θα πάρουμε τα blocks και θα τα δοκιμάσουμε όλα μαζί. Ωραία. Τώρα που εμφανιστήκαμε, πετάμε το βιβλίο αμέσως. Παίρνουμε τα σπίρτα μας. Παίρνουμε τη βόμβα μας. Και αρχίζουμε και να παίρνουμε και τα TNT μας. Τα σόν, μπλα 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 μπλα. Όλα αυτά τα TNT. Τώρα θα τα πάρουμε. Θα χρησιμοποιήσουμε τελευταίο το πράσινο TNT επειδή για κάποιο λόγο αμέσως μόλις το βάλεις παίρνει φωτιά. Ωραία, το Sonic, το Rocket, το Toxic, το Polar, το Nether, το Proxy, το Disco. Ωραία, πετάμε τώρα αυτά, δεν τα χρειαζόμαστε πια. Τώρα Gravity, όλα αυτά. Αυτό το βγάζουμε, δεν θα χρησιμοποιήσουμε τώρα. Πήρε πάνω του και το Disco. Λάκι, που δεν θα μας χρειαστεί πολύ, δεν θα κάνει κάτι το ενδιαφέρον. Ωραία. Έβαλα και το μαύρο. Όχι. Μπαίνει το Impossible. Τι πώς λέγεται, δεν ξέρω. Τα βάλαμε όλα. Τώρα τα τελευταία τρία. Earthquake, Lava. Πώς... Bug. Κοιτάξτε εδώ. Lava. Και το τελευταίο. Τι γίνεται. Πόσο... Τι... Χρειαστεί και τον δίσκο που κάνει γύρω γύρω όλοι. Κολλάω.
Κοιτάξτε εδώ τι έγινε. Δεν ξέρω από πού εμφανίστηκε το νερό. Κοιτάξτε εδώ. Τι έχει γίνει. Και όλα αυτά τα έκαναν, όλα αυτά τα TNT. Ξεχάσαμε να πετάξουμε και αυτά. Ατυχία. Θα τα ξανακάνουμε όλα. Και αυτό το κάνω μόνο για εσάς. Για εσάς που με βλέπετε. Γι' αυτό βάλτε ένα like. Κάντε subscribe. Για να έχετε πιο πολλά τέτοια βίντεο. Για να φτιάξω πιο πολλά τέτοια βίντεο. Τώρα τα πετάω για να μην μπερδευτώ και πάρω πάλι τα ίδια. Ωραία. Τώρα τα πετάμε όλα. Και είναι έτοιμα. Sonic, Rocket, Toxic, Polar. Αυτό και αυτό. Μου έχει έρθει μια... Δεν ξέρω άμα είναι καλή ιδέα. Θα φτιάξω έναν πύργο από αυτά εδώ. Ωραία. Αυτό τώρα. Τώρα από πάνω βάζουμε... Καταστρέφει. Το κατέστρεψα. Να το βάλουμε στη θέση του. Δεν γίνεται μάλλον να κάνω αυτό που σκέφτηκα. Και αυτό. Το έχουμε χρησιμοποιήσει αυτό. Ούλτρα. Κολοσσέου. Αυτό. Να μην μπερδευτούμε το βγάζω. Όπα. Αυτά. Και παίρνουμε τα τελευταία που έχουν μείνει. Που είναι αυτό. Βάζουμε γρήγορα αυτό. Πετάμε το τελευταία. Πέταξε κι άλλα. Όπα. Τι έχει γίνει. Θα πετάξω κι άλλα. Αυτό είναι το δίσκο. Ακόμα το δίσκο πετάει. Κοίτα. Τι είναι αυτό. Ποιο είναι. Το healing TNT. Αυτό είναι το healing TNT. Stop. Το healing TNT είναι αυτό. Δεν έχω καταλάβει τι έχω πάθει. Έχουμε ανεβεί πολύ υψηλά. Εντάξει, δεν ξέρω ποιο TNT ήταν αυτό. Αλλά άμα βάλουμε πάλι κάποιο TNT. Κοιτάξτε εδώ τι είναι αυτό. Κοιτάξτε εδώ τι μεγάλη τρύπα έχει γίνει. Φανταστείτε τι θα γίνει άμα βάλω σε ένα μέρος τα TNT μου. Αυτά εδώ. Κοιτάξτε, βάζω πολλά, τα πετάω όλα. Σε ένα μέρος, σε ένα μπλοκ. Και επειδή εκτοξεύονται πάνε. Έτσι μπορούμε να φτιάξουμε κάτι. Ωραία. Όπα, άνοιξε ένα μέρος εκεί πέρα. Κοιτάξτε εδώ. Άμα κάποιος βαριέται να πάει κάπου και να σπάσει blocks, αυτό μπορεί να κάνει. Ωραία. Γεια σας παιδιά. Τα λέμε στο επόμενο μας βίντεο.